Έλα πλύνε ρε μαλάκα. Είσαι καζός ρε μαλάκα. Α, δεν πάτε καλά εσείς μαλάκα, δεν πάτε καθόλου καλά. Για συνέχισε. Συνέχισε. Κοίτα το μαλάκα κοίτα. Α, εσύ είσαι ανισόρροπος, εντάξει. Ρίξε και στα πετάλα από κάτω. Και λίγο στο ταμπλό. Γελάς δουλειά. Έλα ρίξε κι άλλο. Άισε το διάλο. Δείτε πως πλένουνε στην τρίαινα. Ρίξε και στο ταμπλό από πάνω. Από πάνω. Έτσι. Ωραίος. Καλός ο μαλάκας. Λοιπόν, άρχισε τώρα να ξεπλένεις. Μαλάκα, πόσες μπύρες ήπιες? Πόσες μπύρες ήπιες? Πόσες μπύρες ήπιες? Παιδιά, εδώ αδειάζω, βλέπετε. Στην ελασσόνα. Και ο μαλάκας πλένει το αυτοκίνητο με τον αφρό. Δεν πάμε καλά. Άμα ρίξεις νερό στο ταμπλό, θα πάθω πλάκα, αλήθεια σου λέω. Πάνε λοιπόν. Όπο, πίκλα. Ναι, σου λέω, δώσε. Ποιανού είναι αυτό? Ποιανού είναι ρε? Αλβανίδη people. Ζάμι το εργαλείο σου λέω. Κοίτα το μαλάκα. Μαλάκα είσαι καζός. Έλα ρίξε και στο ταμπλό λίγο. Ναι. Τι θα ρίξε το μαλάκα? Αυτά. Έλα ρίξε το ταμπλό λίγο μαλάκα. Έλα ρε βλάκα. Ρίξε λίγο να το ξεπλύνεις. Κοιτάξτε μούτρα για πλύσιμο. Άντε γεια ρε.